Γεια σας. Σήμερα είναι το βιντεομάθημα 11 σε 2 των ασκήσεων που αναφέρονται πάνω στην ελεύθερη πτώση των σωμάτων. Λοιπόν, ασκήσεις. Άσκηση 15η. Σώμα αφήνεται να πέσει ελεύθερα από ύψους ΑΣ και στο τελευταίο δευτερόλεπτο της κίνησής του διανύει τα 0,36 του ΑΣ. Να βρείτε πρώτον τον ολικό χρόνο της πτώσης. Δεύτερον, το ύψος ΑΣ. Τρίτον, τη μέση ταχύτητα του σώματος στη διάρκεια της πτώσης και τη μέση ταχύτητα στη διάρκεια του τελευταίου δευτερολέπτου της κίνησής του. Δίνεται ότι το J είναι ίσο με 10 μέτρα ανά σεκόντ στο τετράγωνο. Έχουμε εδώ τη 15η άσκηση, οπότε σε χρόνο τάφ 0 ίσον το 0 αφήνεται ελεύθερο από ύψος ΑΣ ένα σώμα να πέσει ελεύθερα.